Χάνετε τα μαλλιά σας κατά συστάδες? Μπορεί να υπάρχουν πολλοί λόγοι για αυτή την τριχόπτωση. Αλλαγή εποχής, εγκυμοσύνη ή εμεινόπαυση. Αν σας συμβαίνει αυτό, μην πανικοβάλλεστε. Υπάρχει μια φυσική, απλή και αποτελεσματική λύση που γνώριζαν καλά οι γιαγιάδες μας. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Για να φτιάξετε τη μαγική λοσιόν της γιαγιάς θα χρειαστείτε 2 κλαδάκια φρέσκο δεντρολίβανο ή 2 κουταλιές σούπας αποξηραμένο. 1 κουταλιά σούπας ολόκληρα μοσχοκάρφια και 300 ml νερό. Οδηγίες. Βράστε το νερό σε κατσαρόλα. Προσθέστε το δεντρολίβανο και τα μοσχοκάρφια και αφήστε να σιγοβράσουν για 10-15 λεπτά. Αποσύρετε από τη φωτιά, σκεπάστε και αφήστε να μουλιάσουν μέχρι να κρυώσει το μείγμα. Σουρώστε και ρίξτε το υγρό σε ένα μπουκάλι ψεκασμού. Η λοσιόν που φτιάξατε είναι δοκιμασμένη και αποτελεσματική και όχι χωρίς λόγο. Το δεντρολίβανο διεγείρει την κυκλοφορία του αίματος στο τριχωτό της κεφαλής. Αυτό προάγει την παροχή θρεπτικών συστατικών και οξυγόνου στους θύλακες των τριχών. Το αποτέλεσμα: διεγείρεται η ανάπτυξη και μειώνεται η τριχόπτωση. Το δεντρολίβανο αναγνωρίζεται επίσης ως μια εξαιρετική φυσική θεραπεία για την τριχόπτωση χάρη στις αντιοξυδωτικές και αντιβακτηριακές του ιδιότητες. Βοηθά στον καθαρισμό του τριχωτού της κεφαλής, τη μείωση της πιτηρίδας και την καταπράινση του ερεθισμού. Τα μοσχοκάρφια, που είναι πλούσια σε ευγενόλη, ένα ισχυρό αντισηπτικό, ενδυναμώνουν τις ρίζες και τονώνουν τα μαλλιά. Καταπολεμούν τις μολύνσεις του τριχωτού της κεφαλής που μπορούν να προκαλέσουν τριχόπτωση. Είναι επίσης πλούσια σε μέταλλα και βιταμίνες, ιδιαίτερα B6 και μαγνήσιο, τα οποία είναι απαραίτητα για την ανάπτυξη των μαλλιών. Αυτή η λοσιόν είναι ιδιαίτερα ωφέλιμη στις γυναίκες σε περιπτώσεις όπως τριχόπτωση μετά την εγκυμοσύνη. Μετά τον τοκετό, πολλές γυναίκες παρατηρούν αυξημένη τριχόπτωση. Είναι ορμονικό, φυσιολογικό, αλλά πολύ ενοχλητικό. Αυτή η λοσιόν διεγείρει την ανάπτυξη των μαλλιών, ενώ παράλληλα καταπραίνει το ευαίσθητο τριχωτό της κεφαλής. Είναι ασφαλής για νέες μητέρες που θυλάζουν. Είναι μια εξαιρετική αντικατάσταση των συμβατικών σαμπού κατά της τριχόπτωσης, τα οποία συχνά είναι γεμάτα θηϊκά άλατα. Τριχόπτωση κατά την εμεινόπαυση. Καταλαβαίνουμε ότι οι ορμονικές αλλαγές αποδυναμώνουν τα μαλλιά και οι αλλαγές της εμεινόπαυσης δεν αποτελούν εξαίρεση. Το τριχωτό της κεφαλής γίνεται πιο λεπτό και τα μαλλιά χάνουν την πυκνότητά τους. Αυτό το μείγμα δεντρολίβανου με μοσχοκάρφια είναι μια απαλή λύση για την πρόληψη της τριχόπτωσης στις γυναίκες στην εμεινόπαυση. Επαναφέρει την ισορροπία του τριχωτού της κεφαλής και βοηθά στη διατήρηση της μάζας των μαλλιών. Τι γίνεται με την εποχιακή τριχόπτωση? Την παρατηρούμε κάθε χρόνο. Η τριχόπτωση είναι συχνή την άνοιξη και το φθινόπωρο. Αυτές οι εποχιακές αλλαγές πυροδοτούν μια φυσική ανανέωση των μαλλιών. Το καλύτερο που έχετε να κάνετε: εφαρμόστε αυτή τη σπιτική λοσιόν ως θεραπεία 3 εβδομάδων σε κάθε αλλαγή εποχής. Αυτό βοηθά στην επιβράδυνση της τριχόπτωσης και στην τόνωση της αναγέννησης. Ας είμαστε σαφείς. Δεν πρόκειται για μια θαυματουργή θεραπεία με αποτελέσματα από τη μία μέρα στην άλλη. Αλλά μετά από 3 έως 4 εβδομάδες τακτικής χρήσης θα παρατηρήσετε λιγότερες τρίχες στο μαξιλάρι σας ή στη βούρτσα σας. Υγιέστερο τριχωτό της κεφαλής. Πιο δυνατά, πιο λαμπερά μαλλιά. Πιο ορατή ανάπτυξη. Είναι μια εξαιρετική βάση για το πώς να σταματήσετε την τριχόπτωση με φυσικό τρόπο. Ορισμένες προφυλάξεις που πρέπει να λάβετε. Κάντε μια δερματική δοκιμή πριν από τη χρήση για να ελέγξετε για αλλεργική αντίδραση. Μην εφαρμόζετε σε πληγές ή πολύ ερεθισμένο τριχωτό της κεφαλής. Φυλάξτε τη λοσιόν στο ψυγείο για μέγιστο διάστημα 5 ημερών. Αν σας ενδιαφέρει, στο κανάλι θα βρείτε και άλλα βίντεο για την τριχόπτωση. Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή του βίντεο ακριβώς από κάτω. Εν τω μεταξύ, πάρτε μια γεύση.